Βιταμίνη Z επεισόδιο 3. Εσύ ως με την πρώτη μας καλεσμένη. Αρχικά να πω ότι είμαι η Άντρεα Δημητρίου, είμαι σχολική εκπαιδευτική ψυχολόγος. Δηλαδή, δεν παρεμβαίνουμε μόνο για να αντιμετωπίσουμε ένα πρόβλημα που μπορεί να υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει ανισορροπία δύναμης. Πρέπει το παιδί θήτης, να πούμε, να είναι σε μια θέση ισχύως απέναντι από το παιδί θύμα. Για να είναι κάτι bullying πρέπει να είναι επαναλαμβανόμενο. Είναι να καταφέρεις να κερδίσεις, να μπορεί το μωρό σου να σου μιλά, γιατί πάρα πολλά μωρά από ό,τι ξέρω και από ό,τι ακούω, δεν είναι τίποτε, δεν έγινε κάτι, έπαιζα χαμέ, χτύπησα. Θέλω να μην αναφέρω και ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο τρέχει που λέγεται «Στεκόμαστε μαζί» ενάντια στο σχολικό εκφοβισμό, που είναι ένα πρόγραμμα πρόληψης για το σχολικό εκφοβισμό. Εφαρμόζεται σε σχολεία σε όλη την Κύπρο. Ο ψυχολόγος κρίνει, ας πούμε, και να του πω να που κάμες. Ενώ καμία σχέση είναι η δουλειά του ψυχολόγου το να καταλάβει το μωρό, και να έρθει το μωρό και να του πω ήταν λάθος το που κάμες. Να το βοηθήσω να καταλάβει που μόνο του αν ήταν λάθος ή σωστό. Λοιπόν, Βιταμίνη Z επεισόδιο 3. Εσύ ως με την πρώτη μας καλεσμένη. Μπάρε πώς νιώθεις που έχουμε καλεσμένη. Επιτέλους έφτασε και τούτη στιγμή, πρώτη μας καλεσμένη. Άντρεα Δημητρίου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθες. Μου θυμίζει μου Για ένα- podcast, κάτι podcast Ναι, έτσι. πολλά κυριλάτα. Πολλά ναι. κυριλάτα, είμαστε πιο... Να ανακοινώσεις και τίποτε. Ναι, λοιπόν, αγαπημένοι Εγώ, τηλεθεατές. εγώ. Άτε πες. Ένα κατεβώ βουλευτής. Με... θα το πω ρε, Περίμενε. Νόμιζα ότι όποιος κάνει podcast πρέπει να κατεβεί Σε βουλευτής. 2 χρόνια. Α, Ευρωβουλευτικές. Τέλος πάντων, άι στα υπονομένα. ας. Λοιπόν, πολλά σοβαρό το θέμα μας που ήρθαμε να μιλήσω σήμερα πέραν της πλάκας μας. Το κύριο θέμα που να μιλήσουμε είναι το bullying, ο σχολικός εκφοβισμός. Γενικά τον bullying. Ας Ναι. θα το πάρουμε. Αλλά πρώτα, πριν να το κάνουμε τούτο, θα μας συστηθείς λίγο, να μας πεις ποια είσαι, τι κάνεις, ποια ιδιότητα έχεις. Όντως, να συζητήσουμε έτσι έναν σοβαρό θέμα. Αρχικά να πω ότι είμαι η Άντρεα Δημητρίου, είμαι σχολική εκπαιδευτική ψυχολόγος. Δηλαδή, ο ρόλος μου αφορά τη στήριξη των παιδιών σε συνεργασία πάντοτε με γονείς, εκπαιδευτικούς και όποιους άλλους ειδικούς έχουν να κάνουν με το παιδί. Μπορεί να είναι λογοθεραπευτές, εργοθεραπευτές, δασκάλοι χορού, οποιοδήποτε ασχολείται με το παιδί. Θα σε διακόψω δαμέ. Θεωρώ πολλά ωραίο το combination που έχω ένα δάσκαλο, ένα εκπαιδευτικό και εσένα μαζί μας. Θεωρώ ότι... Ευχαριστούμε που μας κάλεσες Σταύρο. Όχι, θεωρώ ότι να είναι πολλά ουσιαστική συζήτηση, γιατί Σωστό, έχω σωστό. και τις δύο πλευρές. Έτσι εγώ σαν γονιός νομίζω ότι μπορώ να πιάω και λίγο την πλευρά του γονιού, αλλά νομίζω είναι πολλά ωραίο το combination που έχουμε. Ναι, γιατί για την ψυχική υγεία των παιδιών είναι σημαντικό να συνεργαζόμαστε όλοι όσοι έχουμε να κάνουμε με το παιδί. Ο ρόλος του σχολικού ψυχολόγου αφορά και το να στηρίξει τα παιδιά έτσι, στη ψυχοσυναισθηματική τους ανάπτυξη. Δηλαδή, δεν παρεμβαίνουμε μόνο για να αντιμετωπίσουμε ένα πρόβλημα που μπορεί να υπάρχει. Παρεμβαίνουμε έτσι ώστε να ενισχύσουμε τις δεξιότητες των παιδιών, να μπορούν να είναι ανεξάρτητα, να ενισχύσουμε την αυτοπεποίθηση τους, τις κοινωνικές τους δεξιότητες και τούτα όλα να μπορούν να τα γενικεύσουν. Δηλαδή, αν είναι στόχος μόνο ένα πρόβλημα, αλλά εκείνο που μαθαίνουμε τώρα να μπορέσει το παιδί να το γενικεύσει και να είναι όσο πιο λειτουργικό μπορεί στην καθημερινότητα του. Άρα ναι. μπορεί να γίνει και καλή ενίσχυση. Και να προλάβουμε το Και πρόβλημα. να προλάβουμε. Σωστά. Πολλά σημαντική πρόληψη. Γι' αυτό και κάνουμε την αξιολόγηση μας πάντα, γιατί και το κάθε παιδί είναι μοναδικό. Επομένως, πρέπει να στοχεύσουμε δυνατότητες, αδυναμίες και μετά να παρέμβουμε και να παρέχουμε την καλύτερη υποστήριξη. Πάντοτε όλοι σε συνεργασία εννοείται. Εννοείται. Εσύ σε γραφείο, εσύ είστε... Ναι, εγώ είμαι στον ιδιωτικό τομέα, στην παρούσα φάση, όπου συνεργάζομαι με παιδιά, γονείς, εκπαιδευτικούς, κάνουμε συμβουλευτική γονέων, συμβουλευτική εκπαιδευτικό και η παρέμβαση με τα παιδιά και αξιολόγηση. Ομορφά, μπορώ να βάλω και τα social media σου κάτω, αν κάποιος θέλει οτιδήποτε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο έτσι με την πιο κλασική ερώτηση. Τι είναι το bullying? Τι είναι το bullying? Λοιπόν, ο σχολικός εκφοβισμός, αν το πιάσουμε έτσι για το πιο σχολικό κομμάτι, είναι μια επαναλαμβανόμενη συμπεριφορά συνήθως, όπου κρύβεται μια σκοπιμότητα.
για να ξεχωρίσουμε λίγο το bullying που την απλή σύγκρουση μεταξύ των παιδιών, πρέπει να πληρούνται κάποια χαρακτηριστικά. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει ανισορροπία δύναμης. Πρέπει το παιδί θήτης, να πούμε, να είναι σε μια θέση ισχύως απέναντι από το παιδί θύμα. Είτε λόγω ηλικίας, είτε λόγω σωματικής δύναμης, είτε λόγω κοινωνικής θέσης. Μπορεί να γίνει το αντίθετο, ενώ μπορεί ένα μωρό να είναι πιο όμορφο από το άλλο. Ξέρω εγώ τώρα σχετικό το όμορφο, είπα ότι μπορεί να έχει πιο ωραία χαρακτηριστικά από το άλλο, αλλά να κάνει εκείνον bullying στους άλλους γιατί ίσως να τα θεωρεί πιο άσχημα ή τα πιο άσχημα μωρά να κάνουν του πιο όμορφου μωρού bullying γιατί θεωρούν ότι κάτι μπορεί σε να ένα γίνει σχολικό αντίθετο. περιβάλλον, ο πρώτος λόγος που γίνεται το bullying, τις πιο πολλές φορές νομίζω, είναι η επίδοση. Okay. Άρα αρχίζουν που την επίδοση, ενώ ο αδύναμος μαθητής έχει κάποιον άλλον που είναι ίσως λίγο καλύτερος και για μένα αρκεύει το πρόβλημα. Ναι, αλλά μπορεί να γίνει και είτε ο αδύναμος μαθητής να κάνει στο πιο δυνατόν, είτε είσαι σπάσμα, είτε είσαι κούσβος, είσαι τούβλο. Κοίτα, πιθανόν όντως να συμβεί, απλά για να εννοούμε ότι η bullying πρέπει να υπάρχει τούτη ανισορροπία δύναμης μεταξύ έτσι, του μαθητή θήτη και θύματος. Και κάτι που είπε η Αντρέα και είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε, το bullying, διότι πλέον, δεν ξέρω αν το λέω λάθος, αλλά οι ταπέλες πλέον που βάλουμε είναι πάρα πολλές και πλέον γίνεται πολλά συχνή η χρήση τους. Για να είναι κάτι bullying πρέπει να είναι επαναλαμβανόμενο. Να ξεχωρίσουμε πότε τα μωρά έχουν μια σύγκρουση και πότε γίνεται bullying. Τούτο είναι πολύ σημαντικό. Και οι γονείς να το αντιληφθούν, αλλά και εμείς οι δασκάλοι και τα μωρά τα ίδια όμως. Ακριβώς. Άρα το πρώτο χαρακτηριστικό είναι το να υπάρχει ανισορροπία δύναμης. Το δεύτερο είναι η επανάληψη, που είπαμε, δηλαδή να έχει μια συχνότητα. Βλέπουμε ότι πρέπει να υπάρχει σκοπιμότητα. Δηλαδή, ο εκφοβισμός είναι έναν τυχαίο μεμονωμένο περιστατικό. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από τούτο. Και παράλληλα η επίδραση. Τα παιδιά θύτες πολλά συχνά όταν κάνουν εκφοβισμό θέλουν και έχουν στόχο να ταπεινωθεί έναν άλλον παιδί ή να το υποτιμήσουν ή να το απομονώσουν. Άρα πρέπει να υπάρχει και ένας σκοπός και μια επίδραση πίσω από τούτο. Άρα πρέπει να πληρούνται τούτα τα 4 χαρακτηριστικά για να είναι εκφοβισμός και να το διαφοροποιήσουμε λίγο από τη σύγκρουση που έναν καυγά. Οκ. Έτσι μιλώντας με κόσμο σχετικά με το podcast μας σήμερα, ας πούμε, και πιάνοντας λίγο vibe που έξω, ο κόσμος έρχεται και ρωτά, έκαναμε τα όλα bullying. Όποιος τσακώνεται bullying. Τέλος το εξηγήσαμε το τώρα με τα πώς βλέπουμε, αλλά ας πούμε σήμερα ήμουν έναν τόπο και μιλούσα ας πούμε με κάποιον και λέει μου το μωρό το δικό μου τσακώνεται συνέχεια με κάποιον, αλλά δεν θεωρώ ότι κάνει τον bullying. Επειδή είπα του ότι έχει κάποια πράγματα, ξέρω εγώ, με θωρείς. Και λέει μου ότι τσακώνονται συνέχεια επειδή δεν πάει ο ένας στο άλλο. Έχουν πάρει παίζουν μάπαν και τσακώνονται συνέχεια. Τούτον είναι τέλος, θα σου πω σαν γονιός εγώ πώς μπορώ να δω αν τσίνον που γίνεται όντως bullying ή απλά δεν τον πάω το Γιάννη και τσακωνούμαστε κάθε άλλη μου. Κοίτα, πάντα αν έχουμε μια υποψία πρέπει να είμαστε λίγο alert, ίσως να παρατηρήσουμε και κάποια συμπτώματα σε έναν παιδί. Π.χ. αν άλλαξε η διάθεση του, αν αποφεύγει να κάνει κάποια πράγματα γιατί είναι ο τάδε συμμαθητής του. Αν πονεί διάφορους τόπους στο σώμα του που δεν τα δικαιολογούμε π.χ. με το να είναι άρρωστος. Άρα πρέπει να είμαστε λίγο alert, να βλέπουμε κάποια σημάδια πάνω στο παιδί. Επομένως, λαμβάνοντας υπόψη τούτα, πρέπει να κάνουμε μια καλή διερεύνηση. Άρα, πριν αποφασίσω αν κάτι είναι bullying, πρέπει να το διερευνήσω. Πρέπει να μιλήσω ανοιχτά με το μωρό μου, να συζητήσω μαζί του, να του δώσω την ευκαιρία να έχει ανοιχτή επικοινωνία, να νιώσει ότι τον ακούω και μετά να αποφασίσουμε αν όντως κάτι είναι εκφοβισμός ή όχι. Τι είναι το δύσκολο το κομμάτι, αλήθεια, σαν γονιός να διαχειριστείς. Είναι να καταφέρεις να κερδίσεις, να μπορεί το μωρό σου να σου μιλά, γιατί πάρα πολλά μωρά από ό,τι ξέρω και από ό,τι ακούω, δεν είναι τίποτε, δεν έγινε κάτι, έπαιζα χαμέ, χτύπησα, μπορεί να δεις σημάδια πάνω του, σου πει, το πάρω και σε πιο, ας πούμε, μεγάλο στάδιο, ακραίο στάδιο, που μπορεί να του ζητήσουν λεφτά ή ξέρω εγώ. Ναι.
απειλές με λεφτά και ξέρω εγώ μπορεί να πει εδώ και μου 50 ευρώ έχασα τα. Ξέρασα τους φίλους μου εννοώ. Είναι πολλά σημαντικό να καταφέρεις να κάνεις το μωρό σου να σου μιλήσει. Όμως καταλάβω και ο μωρό που φοάται και από η θέση του ας πούμε ότι να το κάνει χειρότερο να μιλήσει. Για μένα ο πρώτος βασικός, πρώτη βασική κίνηση που πρέπει να κάνει ένα μωρό είναι να μιλήσει. Και πιο δύσκολο. Είναι πιο δύσκολη, αλλά αν καταφέρεις είτε ο παπάς, η μαμά, είτε οποιοσδήποτε ή ακόμα και ο δάσκαλος να έρθει ένα μωρό να σου πει, σημαίνει κέρδισες το, σημαίνει μπορεί να λύσει το πρόβλημα. Τούτο είναι πολλά σημαντικό. Πάνω σε τούτο είναι σημαντικό να εστιάσουμε στην πρόληψη. Και όταν λέμε πρόληψη, εννοούμε από πολλά μικρή ηλικία να γίνεται ευαισθητοποίηση των μωρών πίσω από τον εκφοβισμό, γύρω από τον εκφοβισμό, γύρω από την συναίσθηση, δηλαδή να δημιουργούμε τη σχέση ασφαλείας με τα παιδιά μας και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί. Δηλαδή, και στο σχολείο παίρνουν πάρα πολλές ώρες τα μωρά, άρα εννοείται ότι πρέπει να δημιουργήσουμε ένα σχολικό ασφαλές περιβάλλον που τα μωρά να νιώθουν άνετα, να εκφράζονται. Επομένως, μιλώντας για πρόληψη, είναι σημαντικό να ξέρουμε και τα είδη του σχολικού εκφοβισμού, γιατί δεν είναι μόνο έναν είδος. Μπορεί να είναι λεκτικός εκφοβισμός, δηλαδή βρυσές, προσβολές, να του μιλήσω άσχημα, να του αντιμιλήσω, οτιδήποτε αφορά το λεκτικό κομμάτι. Μπορεί να είναι σωματικός, να κλωτσίσω, να χτυπήσω, να τραβήσω μαγιά. Μπορεί να είναι ο κοινωνικός αποκλεισμός, π.χ. σε θέλω στην παρέα μου, φύγε ας πούμε, άρα η απομόνωση. Και μπορεί να είναι και ο διαδικτυακός εκφοβισμός που ίσως είναι και ο πιο διαδεδομένος στην παρούσα φάση, ναι. Σήμερα νομίζω είναι ο πιο... Ναι. Ίσως είναι και ο πιο επικίνδυνος. Γιατί δεν σταματά ποτέ. Σταματά, ας πούμε, στον χώρο του σχολείου. Μετά συνεχίζεις, έχουν τα τηλέφωνα τους τα μωρά, τα social media. Αν κάτι μπει στα social media, μπορεί δύσκολα μετά να το φύγουμε κοινών. Και το φοτσάρικο είναι ότι υπάρχει μια ανωνυμία στο cyberbullying, το οποίο μεγαλώνει πιο πολλά το φόβο, γιατί δεν ξέρεις καν με ποιον μιλάς. Ενώ το να υπάρχει περίπτωση το διάλειμμα να γίνεται bullying, να μου πει κύριε τούτος ή η τάδε κάνει μου τούτο πράγμα, ξέρουμε ποιος είναι. Ναι. Το να μπεις από μια οθόνη και να έχει ένα username whatever, ψεύτικο, και τούτο πράγμα να μην μπορεί να σταματήσει. Δεν ξέρεις ποιος είναι, δεν ξέρεις γιατί το κάνουν. Τούτο είναι ακόμα πιο φωτσάρι. Και να ξέρεις ποιος είναι, λίγο, δεν ξέρω, εντός το αντιμετωπίζεις το cyberbullying, δηλαδή μέσω του σχολείου έχεις ένα συνδετικό κρίκο του γονιού και του μωρού που είναι ο εκπαιδευτικός, ο οποίος να πάει να του μιλήσεις, να φέρει τον άλλο γονιό του θήτη, να γίνει μια συζήτηση για μέ. Τώρα στο κινητό και να ξέρεις ποιος είναι. Πλέον αν αναλάβει γονιός προς γονιό, νομίζω φεύγει λίγο, δεν είναι τόσο συσταρισμένες οι καταστάσεις. Κάπου να ξεφύγει. Ναι, έτσι πιστεύω. Εξαρτάται σίγουρα πώς να το προσεγγίσεις. Γιατί πολλά συχνά μπορεί να προσπαθήσουμε να φταίξουμε τους γονείς του παιδιού θήτη, αλλά είναι σημαντικό να μπούμε και στη δική τους θέση. Γιατί πρέπει να καταλάβουμε και εκείνοι ότι πιθανόν να χώνονται για το παιδί τους, να μην θέλει να στιγματιστεί το παιδί τους που έκαμε τούτον και εκείνοι να αγωνιούν, να θέλουν να το βοηθήσουν. Άρα πάλι πρέπει να δείχνουμε την συναίσθηση και να μπαίνουμε και στη θέση του άλλου. Και να προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Έχω ερώτηση. Ναι. Το οικογενειακό περιβάλλον του θήτη παίζει ρόλο? Κοιτάξτε, σίγουρα παίζει ρόλο το οικογενειακό περιβάλλον γενικά. Όχι μόνο στο θήτη, όχι μόνο στο θύμα, παίζει ρόλο γενικά. Πολλά συχνά κάποιοι λόγοι που μπορεί να κάνουν έναν παιδί να γίνει θήτης μπορεί να είναι και το περιβάλλον του. Μπορεί να είναι κάποια λάθος πρότυπα που είσαι. Μπορεί να έμαθε με τον τρόπο να λύνει τις διαφορές του, άρα να πιένει να τα κάνει στο σχολείο. Μπορεί να είναι ο ίδιος θύμα, σπίτι ή στο Ακριβώς. Μπορεί να υπάρχει η απουσία διαπροσωπικών σχέσεων. Μπορεί να το κάνει γιατί θέλει να ασκήσει έλεγχο ή να δείξει δύναμη. Άρα και το παιδί θήτης πρέπει να προσπαθήσουμε να το καταλάβουμε. Γιατί πολλές φορές ζητούμε έτσι να καταλάβουμε το παιδί θήτης και όλο να το δικαιολογήσουμε. Εν το δικαιολόγο όμως. Προσπαθώ να καταλάβω πίσω από τη συμπεριφορά του τι υπάρχει, γιατί και το μωρό θέλει βοήθεια. Γιατί το κάνουν. Ναι. Υπάρχει πιθανότητα το παιδί θήτης να έχει και κάτι άλλο πίσω του, δηλαδή μπορεί να έχει δέπη, μπορεί να έχει αυτισμό, μπορεί να έχει κάποια... Όχι μόνο ο θήτης.
Πόσο μάλλον το θύμα. Ήταν να το πάρω στο επόμενο. Απλά λέω ότι μπορεί ένα μωρό ρε κουμπάρε να μην μπορεί να ελέγξει συμπεριφορά του λόγω του προβλήματος, του θέματος που έχει έριξε το να το λέω σωστά. Κοιτάξτε, πιθανόν να συνυπάρχει με κάτι άλλο. Πιθανόν όντως να είτε ο υιοθήτης είτε το θύμα. Δηλαδή, ο αυτισμός, το ΔΕΠΗ, είναι κάποιες νευροαναπτυξιακές διαταραχές, όπου πιθανόν όντως να υπάρχουν σε κάποια παιδιά. Ίσως να είναι πιο εύκολο το αντίθετο, δηλαδή ένα παιδί που εμπίπτει σε κάποια έτσι διαφορετικότητα, να πούμε, να δέχεται bullying. Ναι. Αλλά σημαίνει ότι μπορεί να γίνει και το αντίθετο. Και πάλι σε τούτον είναι η πρόληψη που εξαρτάται από εμάς τους ενήλικες για να βοηθήσουμε τα παιδιά και για να υπάρχει το περιβάλλον που να έχουν αποδοχή και να χωρά όλα τα μωρά. Τα μωρά με αυτισμό και τα μωρά με ΔΕΠΗ. Και νομίζω η περίπτωση για μένα είναι ακόμα πιο επικίνδυνη. Αν το μωρό το οποίο έχει ΔΕΠΗ, έχει syndrome Down, whatever, δέχεται bullying. Αντιμετωπίζεις το διαφορετικά ως παιδοψυχολόγος ένα μωρό που έχει το θέμα από έναν άλλο μωρό. Ενώ διαφορετικός ο τρόπος ίσως να το λύσεις ή ίσως να το καταλάβεις ή μπορεί να έχει και γονιούς που μας βλέπουν και έχουν... Το κάθε μωρό να αντιμετωπίζεις το διαφορετικά. Δηλαδή, όταν κάνεις την αξιολόγηση ενός παιδιού, κάνεις την έτσι ώστε να εντοπίσεις δυνατότητες και αδυναμίες. Και με βάση εκείνον και τη μοναδικότητα που έχει το κάθε μωρό, είτε είναι στο φάσμα του αυτισμού, είτε έχει ΔΕΠΗ, αντιμετωπίζεις το με βάση τις δικές του ανάγκες σε εκείνη τη στιγμή. Άρα, δεν θα πω συγκεκριμένα όταν ένα μωρό έχει αυτισμό να κάνω τούτον ή όταν ένα μωρό έχει ΔΕΠΗ να κάνω τούτον, αλλά πάντα εκείνη την ώρα, ανάλογα τι προκύπτει και ποιες είναι οι ανάγκες του, με τούτον τον τρόπο προσπαθείς να βοηθήσεις. Okay. Εν καλό όμως να γίνει μια ευαισθητοποίηση γύρω από τούτα τα θέματα και στα παιδιά που μικρή ηλικία για τη διαφορετικότητα. Γιατί όταν λέμε διαφορετικότητα, δεν εννοούμε μόνο να υπάρχει κάποια διάγνωση πίσω από τούτον. Διαφορετικότητα είναι η καταγωγή, τα γιαγιά οράσεως, ας πούμε. Οτιδήποτε έχει να κάνει με τη διαφορετικότητα. Πολλά σημαντικό τούτο. Και πλέον να αρκέψουμε πιο πολύ ενημέρωση και σαν δασκάλοι και στο σχολείο και στην τάξη. Προσωπικά κάνουμε πολλά ώρες συζήτησης με τα μωρά. Νιώθω ότι πάμε καλά. Νιώθω ότι είμαστε στα επίπεδα που είμαστε εμείς όταν είμαστε στο σχολείο. Νιώθω ότι πάμε πολλά καλά. Και τα μωρά είναι πιο ευαισθητοποιημένα, και οι ενήλικες είναι πιο ευαισθητοποιημένοι και έχουν πιο εύκολη πρόσβαση στην πληροφορία. Στο να, δηλαδή... Ξέρεις, έχει πάνω από 3 δεκαετίες νομίζω έρευνες δείχνουν ότι το φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού είναι πάρα πολλά περίπλοκο φαινόμενο, που δεν υπάρχει μια μαγική λύση, κάτι απλό που μπορούμε να εφαρμόσουμε, αλλά εστιάζουν πάρα πολλά στην πρόληψη γενικά. Σίγουρα μπορεί να το μηδενίσεις. Ναι. Ναι. Μπορείς να το περιορίσεις. Και να θέλω να αναφέρω και ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο τρέχει που λέγεται «Στεκόμαστε μαζί» είναι ενάντια στο σχολικό εκφοβισμό, που είναι ένα πρόγραμμα πρόληψης για το σχολικό εκφοβισμό. Εφαρμόζεται σε σχολεία σε όλη την Κύπρο. Τρέχει εδώ και 3 χρόνια το συγκεκριμένο πρόγραμμα, έτρεξε και πιο παλιά, όπου βασικά στόχος είναι να ενδυναμώσει τα παιδιά και να στηρίξει τους εκπαιδευτικούς. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο εντάσσεται στα προγράμματα ψυχοκοινωνικής ενδυνάμωσης του Οργανισμού Νεολαίας και φέρει και της επιστημονικής σφραγίδας συνεργασίας του Πανεπιστημίου Κύπρου. Έχουμε ομάδα ανέργου η οποία είμαστε στον χώρο του σχολείου. Εκπαιδεύουμε τους εκπαιδευτικούς και στη συνέχεια οι εκπαιδευτικοί κάνουν 6 μαθήματα στους μαθητές όλων των ηλικιών, 1ης, 2ης, 3ης γυμνασίου, όπου φέρνουν τους σε επαφή με διάφορες ενότητες. Για παράδειγμα, αποδοχή της διαφορετικότητας, τι είναι το bullying, πώς το ξεχωρίζουμε. Και τούτον κάνει τα παιδιά να ενισχύσουν λίγο και τον ρόλο των παρατηρητών, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος του παρατηρητή, του παιδιού θεατή. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα προσφέρει και βιωματικά σε γονείς και εκπαιδεύσεις σε εκπαιδευτικούς. Και εννοείται ότι οποιοδήποτε έχει και την οποιαδήποτε απορία μπορεί να αποταθεί και στον Οργανισμό Νεολαίας Κύπρου και σε εμάς, έτσι ώστε να ενημερώσουμε και να στηρίξουμε και περισσότερα σχολεία. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία και πολλά ωραίες κινήσεις τούτες, είτε που τούντους φορείς, είτε ο διαγωνισμός που σου είχα πει την προηγούμενη εβδομάδα, έστειλα σε έναν και είχα σου το πει. Ας πούμε τόσο ο διαγωνισμός προσφέρει σε μαθητές, εγώ νομίζω ότι ήταν ανοιχτός ο διαγωνισμός, ύστερα το θυκευάσα σε μαθητές που προσφέρει μαζί σταματάμε τον εκφοβισμό,
είναι ο τίτλος του διαγωνισμού. Ο Τζον Χριστοδούλου επιχορηγά τον Τζον Χριστοδούλου Foundation, επιχορηγά 100.000 ευρώ για τον πρώτο στο διαγωνισμό για να κάνει βίντεο όσον αφορά τον bullying. Δηλαδή, Κίνητρο. εγκίνητρο και εντός σας λέω ότι πάμε καλά. Βλέπω φως. Νομίζω ότι όπως εν τούτο το πράγμα που κάνουμε εμείς σήμερα που κάθε μας έκαμε μια συζήτηση με κάποιον ειδικό, όπως εν τούτο με το βίντεο ή όποιος και αν το κίνητρο ρε κουμπάρε, αν είναι τα λεφτά ή whatever, να βγει ένα μήνυμα μπροστά έξω. Οτιδήποτε γίνεται για πρόληψη είναι καλό. Καλό είναι σημαντικό. Σίγουρα έχουμε διαφορές που την ηλικία μου ήμασταν εμείς μωρά πλέον. Ναι, ήθελα να... Και τούτο είναι το πιο σημαντικό πουλά. Εντάξει, να ήταν πρόβλημα αλλά δεν είχαμε αλλαγή. Ήθελα να το ρωτήσω τούτον. Νιώθεις ότι τον καιρό που είμαστε μητσί, ας σε ρωτήσω εσένα, μπορεί να φορούσες γυαλάκια ή μπορεί να ήσουν, δεν ήσουν καλός στη μάπα και σε βάλα πάντα πορτάρι ή τώρα τα πράγματα δεν ήταν bullying, Ήταν. αν ήταν συνέχεια. Αν είχαν μια σκοπιμότητα, αν είχαν μια επανάληψη, τούτα τα χαρακτηριστικά που είπαμε και πριν, σίγουρα ήταν ναι. Απλά εν τούτον ότι πάντα και στα σχολεία δίνουμε έτσι και έναν οδηγό διαχείρισης περιστατικών μέσα από το στεκόμαστε μαζί, όπου δείχνουμε τον τρόπο που μπορούν να διερευνήσουν αν όντως σίγουροι αν είναι περιστατικό εκφοβισμού ή όχι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα διαφοροποιούμε. Και μετά αναλόγως να στηρίζουμε όποιον πρέπει να στηρίξουν. Πλέον, τότε, ποιος που είχε παραπάνω κιλά ήταν πορτάρις, εκτός έπαιρνε τη μάπα. Δηλαδή ήταν κάποια πράγματα που δεν μπορείς εσύ να παίξεις. Κάποιες στερεοτυπικές έτσι απόψεις. Ναι, ή τους πιάνει πάντα 20 ενώ να τον περιπέζουν συνέχεια γιατί πιάνει συνέχεια 20 ή γιατί σπάσμαν ή γιατί φορείς γυαλιά, σιδεράκια. Δηλαδή είχαμε τα. Το πιο πολύ bullying, ενώ περιπτώσεις bullying ήταν στο στρατό. Ήταν το επόμενο. Και να μην πάμε σε μια ηλικία που φεύγεις που μωρό. Φίλε, είχαμε θύματα. Στα 18 σου. Είχαμε θύματα. Δε υπόθεση Θανάση Νικολάου. Ενώ πολλά μεγάλη υπόθεση, έχει τόσα χρόνια, ήταν θύμα bullying. Ναι. Και δεν μίλησε, δεν το είπε. Δεν το είπε. εν το είπε για τούτα όλα που πάμε. Ακριβώς. Μπορεί να ήταν αδυνάτος χαρακτήρας, μπορεί να μην είχε την ευκαιρία, μπορεί να μην είχε το κατάλληλο πρόσωπο απέναντι του για να του μιλήσει. Χωρίς να λέω ότι... Ή μπορεί να μην είσαι και υποστηρίξει. Τούτο, Γιατί τούτο. ο εκφοβισμός δεν συντηρείται μόνο από το άτομο που κάνει εκφοβισμό. Ο εκφοβισμός συντηρείται και από όσους σιωπούν. Μπράβο. Από Όσους το βλέπουν Ναι. και σιωπούν. Ο συγκεκριμένος, η συγκεκριμένη υπόθεση, μίλησε, από ό,τι ξέρω, απλά τσαμέ που μίλησε ήταν ήβρεν τείχο. Γιατί ο άνθρωπος που του μίλησε ήταν εργαζομένος μέσα στα σκατά. Μέσα στην κουβέντα Ναι. που έβλεπε. Anyway, ας μεν το εμβαθύνουμε. Όχι, απλά θέλω να σου πω ότι Εν το τέλειο παράδειγμα. Ναι, ακριβώς. Μακάρι να μην έγινε τούν, αλλά Κακώς εν το τελείο, αλλά όπως έχουν τα πράγματα. αφού έφυγαμε με παιδική ηλικία και πήγαμε στο στρατό, μπορώ να το πάρω και ένα βήμα πιο μετά. Ο θήτης είναι πολλά πιθανόν όταν ενηλικιωθεί και δουλεύει να προχωρήσει και να κάνει mobbing, δηλαδή να κάνει bullying στο χώρο της εργασίας του. Κοίτα, ο στόχος μας όταν ανακαλύψουμε έναν περιστατικό εκφοβισμού, πέρα από το να στηρίξουμε άμεσα το παιδί θύμα, είναι και το να υποστηρίξουμε το παιδί θήτης. Ο λόγος είναι γιατί θέλουμε να αλλάξουμε τη συμπεριφορά του που κάνει εκείνη τη στιγμή, αλλά θέλουμε να το βοηθήσουμε να καταλάβει ότι κάθε τι που κάνει έχει συνέπεια. Άρα προσπαθούμε να του διδάξουμε κάποια όρια πίσω από τούτον και να τον ενδυναμώσουμε και να του καλλιεργήσουμε δεξιότητες που προφανώς μέχρι τώρα δεν τις έχει. Άρα θέλω να του αλλάξω τη συμπεριφορά του μόνο για εκείνη τη στιγμή, θέλω να τον ενδυναμώσω και να τον βοηθήσω έτσι ώστε να έχει πιο υγιή μοτίβα συμπεριφοράς και για τις μελλοντικές του σχέσεις. Άρα, αν δεν παρέμβω σωστά, να βοηθήσω και το θήτη και πω ενώ ο θήτης είναι ο κακός της υπόθεσης δεν κάνω τίποτε, πολλά πιθανόν να ενηλικιωθεί και να κάνει τα πράγματα. Σε περίπτωση που μεγαλώσει, πάει δουλειά και συνεχίζει και κάνει το. Υπάρχει επιστροφή. Αν δεχτείς βοήθεια, εννοείται ότι υπάρχει επιστροφή. Δηλαδή, αν καταλάβεις Ακόμα κάποια και σε πράγματα. μεγάλη ηλικία μπορεί Ακόμα και σε μεγάλη να το ηλικία. αντιληφθεί. Ναι. Αν δεχτεί την κατάλληλη βοήθεια Ναι. και υποστήριξη και να είναι έτοιμος να το πράξει.
Άρα πολλές ποτέ δεν φορές. είναι αργά. Ωραία, πολλές φορές και το θύμα γίνεται θήτης όταν ενηλικιωθεί. Πέρασα τόσα εγώ, δέτε με τώρα που είμαι και ξεκινά εκείνος και κάνει mobbing μετά. Γι' αυτό Ναι, θέλει τούτον- μια σωστή δουλειά και καθοδήγηση από τη μικρή ηλικία. Τούτον είναι και στα μωρά, διότι και τα μωρά πολλές φορές κοινώς που κάνουν bullying, έκαναν τους σε κάποια φάση bullying. Και για μένα που αρκεύει και αντιδρά και λέει «Γερός να το κάνω εγώ, να φανώ εγώ δυνατός γιατί τότε ήταν αδύνατος» Ναι. και εμπούσα που ξεκινά. Οκ. Η αντίδραση. Ναι, δεν είναι ότι είναι πάντα δεδομένο, αλλά Όχι, πολλά είναι πιθανό. δεδομένο, Ναι, πιθανό. ναι. Απλά εκείνους που ίσως πολλά συχνά μπορεί να μην ασχοληθούμε είναι τους θεατές. Αλλά οι θεατές μπορούν να έχουν τον πιο ρυθμιστικό ρόλο σε τούτη την περίπτωση. Πάντα ο μάρτυρας έχει. Ναι. Είναι οι bystanders και οι outstanders. Είναι εκείνοι που βλέπουν και κάνουν κάτι και εκείνοι που βλέπουν και δεν κάνουν κάτι. Τέλος πάντων, έπιασα μωρό από σχολείο, story time. Έπιασα μωρό από σχολείο. Μες στον δρόμο το αυτοκίνητο μπροστά μου σταμάτησε και εγώ εμπορούν, έτσι και δεν ήταν δηλαδή, ούτε συνεχόμενοι, ούτε ήταν κάθε, ξέρω εγώ, ένα μισό δευτερόλεπτο έπαιζε εμπορού. Υπολόγισα ότι κάτι έπαθε. Άνοιξε η πόρτα του συνοδηγού, υπολόγισα κάτι έπαθε. Και πιάνω αντίθετη λωρίδα, πάω δίπλα από το αυτοκίνητο και γυρίζω μέσα να δω τι έγινε. Ήταν θκυο, ο οδηγός μου σε δυο, και τσακώνοντα μες στο αυτοκίνητο, παίζα πουνιές μες στο αυτοκίνητο. Και λογικά θα κάνει μόνο. Έφακαν την μπουρού. Το μωρό δίπλα μου εξήγησε και έτρεμε που τα χως της. Φύγε, μεν κατεβείς, σεκούντα με, ξέρω εγώ, και έφυγε. Ωραία. Εν ήξερα αν είναι σωστά που κάμα. Εν παρεμπήκα. Μπορούσε κάποιος που σκιάδε θέλει βοήθεια όντως, γιατί ο άλλος έδερνε τον. Εν παρεμπήκα γιατί εν ήξερα δικαιολογία, εγώ σκέφτηκα μωρό. Ότι αχώθηκε, ότι μπορούσε να πάμπω εγώ με την κατάσταση και Θα να προβάλλεις άλλα και να προβλήματα. προβάλλω άλλα προβλήματα. Πότε κάποιος πρέπει να παρέμβει. Έχουν γίνει και κάποιες έρευνες, αλλά πότε κάποιος πρέπει να παρέμβει. Κοίτα, τούτο που περίγραψες δεν ξέρουμε αν είναι εκφοβισμός ή κάτι, αν είναι μια σύγκρουση εκείνη την ώρα ή κάτι. Ναι. Αλλά αν για παράδειγμα μιλήσουμε για το σχολείο και είναι κάτι που παρακολουθούμε και βλέπουμε να γίνεται, που πάλι και τα μωρά και την ώρα δεν μπορούν να ξέρουν τούτοι οι δύο τσακώνονται τώρα και είναι εκφοβισμός ή κάτι. Αλλά αν βλέπουμε έναν παιδί το οποίο βιώνει κάτι σε δύσκολη θέση, πάντα πρέπει να παρέμβουμε. Δηλαδή, είτε εκείνη την ώρα να σταθούμε δίπλα του να το βοηθήσουμε, είτε να πάμε να φέρουμε έναν ενήλικα. Ναι, αλλά σε αλλά- καμιά περίπτωση να μην καθόμαστε να στεκόμαστε γύρω-γύρω και να το βλέπουμε, απλά ας πούμε. Και βγάλω βίντεο Παναγία μου. Ειδικά τα Παναγία βίντεο μου. πλέον. Αλλά ξέρεις, θα θυμηθώ τώρα και εγώ που ήμουν πιο μικρή, εν καιρό λυκείου, πολλά συχνά θυμούμαι να γίνονται οι τσακωμοί, καυκάοι στο σχολείο. Ήρθε ένας πέντε του σχολείου μου να οδέρουμε. Και όντως πιάνω τον εαυτό μου και λέω ρε βλέπα, ενώ δεν έκαμνα κάτι. Ακριβώς. Αλλά εν και βλέπα και λάλλουν καλά να του κάνουν, όμως πάλι τούτον το να το αγνοήσω ή το να βοηθώ να μιλήσω, μπορεί ο άλλος να πάθει μεγάλη ζημιά. Ισχύει. Ναι. Άρα πρέπει να μιλούμε. Εγώ και όμως θέλω που ο λόγος που είπα την ιστορία του την και ρωτώ, εγώ σαν γονιός, είναι τα παράδειγμα να το κάτω μωρό μου όμως. Εγώ έφυγα. Ότι Σκέφτηκα, φεύγεις, ναι. Το μωρό αύριο μπορεί να δικάσει στο σχολείο να πει «ΟΚ, ο με φύγε», άρα Ναι. πρέπει να φύγει. Ξέρεις, είναι πολύ σημαντικό το που λέεις, γιατί είναι η αλήθεια, νομίζω, δεχτήκαμε και μια ερώτηση για την συναισθήση και πώς την καλλιεργούμε. Όσον και αν πούμε στα μωρά από πολλά μικρή ηλικία να αναγνωρίζουν το συναίσθημα τους, να μιλούν για τούτο και να προσπαθούν να μπουν στη θέση του άλλου. Για παράδειγμα, αν χτύπησαν σε ένα μωρό, πρέπει να τους πούμε πώς θα ένιωθες εσύ αν σε χτύπησε. Δηλαδή, πρέπει να βοηθήσουμε να καταλάβει, να μπει στη θέση του άλλου. Αλλά το καλύτερο παράδειγμα, στην πράξη εμείς οι ενήλικες, εμείς τα πρότυπα, τι κάνουμε και πώς βοηθούμε. Άρα, όντως, μέσα από εμπειρίες και μέσα από τις σχέσεις, εμείς είμαστε το καλύτερο παράδειγμα για τα μωρά. Λοιπόν, δεν ήξερα αν μπορούμε να το κατηγοριοποιήσουμε, αλλά εν παραπάνω αγοριά ή κορίτσια που κάνουν ή που δέχονται τον bullying. Σε ποσοστά, δεν θέλω αριθμούς, απλά που η εμπειρία σου, ας πούμε, που βλέπεις, είναι ίσως λίγο πιο ήρεμα τα κορίτσια, ξέρει ιδέα μου.
Κοίτα, δεν μπορούμε όντως να το κατηγοριοποιήσουμε, νομίζω, ίσως στη σήμερα μέρα. Ίσως είναι το είδος που μπορεί να διαφέρει. Δηλαδή, μπορεί τα κορίτσια να κάνουν πιο πολύ λεκτικό εκφοβισμό, για παράδειγμα, ή κοινωνικό, και τα αγόρια να είναι πιο. Σωματικό. Ναι, ίσως πιο σωματικό τα αγόρια. Οκ, τώρα ήρθε το μωρό σπίτι και είπε μου κάνω μου bullying. Πρώτη μου αντίδραση και πώς πρέπει να δράσω εγώ για να δω όντως αν ισχύει, τι πρέπει να ρωτήσω, πώς πρέπει να το αντιμετωπίσω. Και αν νομίζεις πρέπει να είναι η πρώτη αντίδραση. Και το τηλέφωνο. Όχι. Εγώ να μου πιστεύω ότι ήταν να κάνω πριν να σε ρωτήσω, εγώ ήταν να σου πω οκ, είσαι ασφαλής μαζί μου, μπορείς να μου μιλήσεις, να κάνω να νιώσει ασφάλεια πρώτα για να μπορεί να ανοιχτεί, να μου πει τι έγινε. Εννοείται θα πω αφού σου είναι εδώ και γιατί δεν είστε εδώ και πίσω ή ξέρω εγώ, εννοείται ότι Κάτι που ακούεται πάρα πολύ. ακούεται πάρα πολλά. Ξέρεις, μπορείς να μην τους αδικήσεις που τη μια, αλλά που την άλλη δεν είναι η σωστή λύση. Είναι η σωστή. Είναι η σωστή λύση. Αγίνει, αν όντως αντέδρασε, δεν μπορείς να κρίνεις. Ενώ χωρίς να είναι σωστό να αντιδράσει, αλλά αν έντιαμε και τρώητες και γυρίσει και αντιδράσει. Συμφωνώ σε τον που λες. Όμως, αν δεν αντιδράσει και έρθει ο παπάς και πει του έπρεπε να το δώκεις, σημαίνει ταυτόχρονα διά του ένα μήνυμα ότι την επόμενη φορά Για το πράσινο να φως. το δω, αφού είπε μου ο παπάς μου. Ενώ, Ναι. ας πιάνει. Κοίτα, είπες κάτι πολύ σημαντικό, να την κάνεις να νιώσει ασφάλεια. Που τούτον είναι κάτι που χτίζουμε καθημερινά, ενώ δεν περιμένουμε να γίνει ένα περιστατικό. Πρέπει να χτίσουμε τούτη τη σχέση που το παιδί να νιώθει ότι μπορεί να μας μιλήσει πολλά ανοιχτά και να μας πει τι νιώθει. Σημαντική η συνεργασία με το σχολείο, πέραν του τι να κάνουμε εκείνη την ώρα. Δηλαδή, να μην τα βάλουμε με το σχολείο και να πούμε «Μα εγώ φέρνω σας το μωρό μου δαμέ και γίνονται τόσα πράγματα και ξέρω εγώ». Πρέπει να έχουμε καλή συνεργασία και με το σχολείο. Δεν πρέπει να πιέσουμε το μωρό να μιλήσει εκείνη την ώρα αν δεν θέλει. Και ένα από τα πρώτα πράγματα που πρέπει να κάνουμε είναι να πούμε του οποιοδήποτε μωρό ότι δεν φταίεις εσύ για τούτο το πράγμα. Εν φταίεις εσύ που σε εκφοβίζουν ή που σου έκαναν να νιώσεις τούτο το πράγμα. Πρέπει να προσπαθήσουμε να είμαστε όσο πιο ήρεμοι γίνεται, γιατί πολλές φορές τα μωρά μιλούν στους γονείς, γιατί νιώθουν ότι αν το πω του παπά μου να έρθει στο σχολείο και να τον έβρει και να το δέρει και να φοβούνται. Να φωνάζει. Και να γίνουν χειρότερα μετά τα πράγματα, ας πούμε. Άρα νιώθουν το πράγμα τα μωρά, επομένως πρέπει να τα καθησυχάσουμε ότι θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να σταματήσει το πράγμα, ότι είμαστε δίπλα τους, να ρωτήσουμε ποιους μπορεί να εμπιστεύονται στο σχολείο ή ποιοι φίλοι τους μπορεί να λειτουργήσουν σαν πρόσωπα αναφοράς και να το αναφέρουν την ώρα. Να πούμε ότι είναι σημαντικό να μου αναφέρεις οτιδήποτε γίνει ξανά αμέσως, να προσπαθήσουμε να χτίσουμε τη σχέση εμπιστοσύνης και πέραν κοινό που να κάνουμε την ώρα, πολλές δραστηριότητες απογευματινές, νομίζω ίσως να μην μπορείς να μας βοηθήσεις και εσύ, βοηθούν τα μωρά να ενισχύσουν την αυτοπεποίθησή τους. Άρα ίσως να γραφτούν κάπου κάποιον άθλημα, κάποιον σπορτ, οτιδήποτε θέλουν, έτσι ώστε να ενισχύσουν και την αυτοπεποίθησή τους μέσα από τούτο. Ναι, και σίγουρα το να γραφτούν τακβοντό, μαϊτά ειδικά οι κορούες για αυτοάμυνα, ενισχύει πάρα πολλά. Κάτι άλλο που ήταν να πω εγώ για τους δασκάλους είναι ότι αν υπάρξει μια φορά περίπτωση bullying και δουν ότι ο δάσκαλος έδρασε, έπιασε τα μέτρα του, είχε ένα αποτέλεσμα, σημαίνει ταυτόχρονα κερδίζεις το σύνολο της τάξης όλου. Και σε περίπτωση που όχι ενέδρασε ο δάσκαλος σωστά, μπορεί άθελα του με τις ενέργειες που έκαμε να μένει σε αποτέλεσμα. Πώς εγώ σαν γονιός είτε οποιοςδήποτε να πει ρε κουμπάρε εντάξει έχω εμπιστοσύνη και να πάει το μωρό μου. Να σου πω, αν έπιασε τηλέφωνο ο γονιός στον δάσκαλο μια φορά και ανάφερε το ένα συμβάν, ο δάσκαλος μπορεί απλά να μιλήσει με τα μάτια και τα μωρά. Εγώ να κάνω μια παρέθεση σε εδώ. Δεν ξέρω αν είναι σωστό ή λάθος, αλλά ειδικά στις μεγάλες τάξεις του δημοτικού μπορεί να τους μιλήσουμε, να τους μιλήσουμε, να τους εξηγήσουμε, αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι και καλό να τους αφήγουμε και λίγο μόνος τους να τα έβρουν μεταξύ τους. Να μην είναι συνέχεια ο δάσκαλος και ο αστυνομικός. Προφανώς η σύγκρουση είναι υγιές ρε. Θεωρώ ότι μια σύγκρουση είναι υγιές. Δηλαδή να συγκρουστούν τα μωρά και πάσουν να κεφαλοσχιστούν, αλλά
μια σύγκρουση είναι υγιές. Τώρα, εγώ έρχομαι να κάνω λίγο το συνήγορο του διαβόλου. Έχω θέμα με την άντρα που είναι μέσα στην τάξη της κόρης μου. Κάνει θέμα και η κόρη μου έκανε και σε άλλα μωρά. Τέλος πάντων, έκαναμε παράπονο 5 γονείς. Ο δάσκαλος μίλησε της, έπιανε τη μάμα της, ήρθε, δεν έγινε κάτι. Τέλος πάντων. Έκαναν κάποιες ενέργειες, δεν έγινε κάτι. Πώς, επόμενο βήμα. Ο δάσκαλος ενώ που έλεγε πριν, γίνει μια φορά και γίνει συζήτηση, ξέρω, μιλήσουμε με τους γονείς και το θκυο και γίνει κάτι. Δεν φταίει ο δάσκαλος. Ναι. Εντάξει, Αν- και βοήθεια που τον ειδικό δάμε. Δηλαδή πρέπει να ζητήσουμε και τον ειδικό και να αναφέρουμε ότι τα σχολεία έχουν το ψυχολόγο τους. Μπορεί ένας ψυχολόγος να αντιστοιχεί σε πολλά σχολεία, αλλά πρέπει να καλέσουμε και εκείνη τη βοήθεια του ψυχολόγου στο σχολείο. Ακριβώς τούτο. Τη δεύτερη φορά που να ξαναγίνει το ίδιο συμβάν, προφανώς ο δάσκαλος πρέπει να λάβει πιο αυστηρά μέτρα. Έχουμε συνέπειες. Αν κάνουν κάτι κακό, σημαίνει έχουμε συνέπεια. Και αφισβητώ by the way με τον που λέω το έργο των δασκάλων. Ναι, Απλά ναι, κάνω λίγο προφανώς. το συνήγορο του Είναι διαβόλου, λίγο πράγματα για που να... ζούμε Και καθημερινά. σημαντικό να υπάρχει μια καλή σχέση και συνεργασία γονιού και εκπαιδευτικού. Δηλαδή, όχι να μπαίνουν οι συνέπειες μόνο στο σχολείο και στο σπίτι, τίποτε για Ακριβώς. παράδειγμα. Πάρα Τα πολύ. όρια πρέπει να είναι παντού. Άρα, να προσπαθήσουν το σχολείο και οι γονείς να κρατήσουν μια κοινή γραμμή όσο γίνεται, γιατί ποιος είναι ο στόχος στο τέλος, το συμφέρον του παιδιού. Άρα, πρέπει να συνεργαστούν όλοι μαζί να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν για το μωρό. Και τούτο, αν το πάρουμε λίγο ανάποδα, αν με Πάμε. πιέσεις εσύ τηλέφωνο ότι κάνουν στο μωρό σου bullying. Μμμ. Εγώ σαν δάσκαλος να σε ρωτήσω, να σχηματίσω μια εικόνα, να πιάω τις πληροφορίες μου που τα μωρά, okay. Άρα να καταλήξω ότι στο μωρό σου κάνει bullying ο τάδε, όχι. Εκείνος όχι, έχει γονείς. Όταν πιάω εγώ τηλέφωνο τους γονείς του, Μπράβο, αμέσως ήθελα. Ναι. να μου πει, ναι ξέρεις κύριε Ιάννη, να το δούμε, να το αντιμετωπίσουμε. Αν τον πιω τηλέφωνο και μου το κοπελούι μου αποκλείεται εμένα, Μπράβο. εν έχει περίπτωση, τσάμε, έχουμε πρόβλημα. Μπράβο. Πάμε, ήθελα να... είδα το πολλά έντονα. Γενικά, τέλος πάντων, είδα το σε πολλές περιπτώσεις πολλά έντονα ότι εμένα, το μωρό μου. Ο εντζίνος, αφού Αποκλείεται, ήρθεν και κούνταν τον και αφού είπε μου το ότι κούνταν τον και αποκλείεται. Σημαντικό θα πάλι να μην χάσουν έτσι και οι εκπαιδευτικοί σωστή ψυχραίμια τους ή κάτι και να μην λειτουργήσουν απέναντι από τους γονείς. Δηλαδή πάλι να δείξουμε και μια συναίσθηση και να πούμε, ξέρεις, μπορεί να νιώθει προσβολή τώρα τούτος ο γονιός. Μπορεί να δυσκολεύεται να τα αποδεχτεί για το μωρό του. Μπορεί να νιώθει το φόβο να με στιγματιστεί το μωρό του. Αντιλαμβάνομαι ότι σε πρώτη φάση μπορεί να με συνεργαστεί. Άρα... Σίγουρα πρέπει να μπούμε Ναι. στη θέση Και του να δώσουμε γονιού. χρόνο. Δηλαδή να το πούμε, δεν σου κατηγορώ το μωρό σου. Και σε τούντες περιπτώσεις παίζει πολλά σημαντικό ρόλο το λεκτικό. Και το πώς Ακριβώς. να το πούμε. Η Δηλαδή, προσέγγιση. ναι, θα πιω και από γιο σου, πρέπει να πω ότι νιώθω ότι το μωρό σου δυσκολεύεται να διαχειριστεί κάποια πράγματα. Για παράδειγμα, αν έγινε τούτον και τούτο. Θέλετε να έρθετε στο σχολείο να συζητήσουμε πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε. Και εδώ είναι πολλά σημαντικό. Δηλαδή, πιάνω να κατηγορήσω το μωρό, να του πω κόψε τη κέλα σου ευρελίζing. Δείχνω το ότι θέλω να σε βοηθήσω, να βοηθήσουμε το μωρό. Άρα, έτσι η προσέγγιση και το πώς το λέμε στο γονιό, γιατί κανένας γονιός δεν θέλει να τον πιάνουν και να του κάνουν παράπονο για το μωρό, το ότι εκφοβίζει, ότι κάνει το οτιδήποτε. Μπράβο. Σημαντικό να μην το πεις από τηλέφωνο. Είναι πολλά σημαντικό. Διότι που το τηλέφωνο μπορεί να πεις κάτι, να νοηθεί κάτι άλλο, να τα καταλάβει όπως πας στη σύγχυση του. Εν καλό να έρθει για μένα, να καλέσεις και το μωρό σε φιλικό περιβάλλον, ήρεμα, ψύχρεμα, να το συζητήσεις, να ακούσεις την άποψη του μωρού, να μου έγινε εκείνον. Εγώ θα σε ρωτήσω κάτι τούτα που μου λες τώρα, δεν ξέρω και ρωτώ. Μάθες τα όταν σπουδάζες ή είναι εμπειρικά. Ενώ διδάσκεται ένας εκπαιδευτικός τούτα πράγμα που λέει Ανδρέα. Στις Λέει, ακαδημίες η του. θεωρία είναι πάντα καλή και πάντα εύκολη. Αν δεν μπεις στον χώρο να χορέψεις και να δεις... Πέραν γίνου, υπάρχει όμως σαν θεωρία. Ναι, ναι. Υπάρχει Εντάξει, και... υπάρχει, ναι, Κάνουμε σίγουρα. ψυχολογία. Υπάρχει, τούτο ναι, εννοώ και εγώ. έπειτα υπάρχει μετά και μια συνεχόμενη εκπαίδευση στους εκπαιδευτικούς, προσφέρονται Σεμινάρια, διάφορες ημερίδες. δράσεις. Όπως ανέφερα πριν, και στεκόμαστε μαζί, εκπαιδεύει τους εκπαιδευτικούς πώς να διαχειριστούν, δημιουργήθηκε οδηγός διαχείρισης περιστατικών, άρα
επειδή είναι πάρα πολλές οι προκλήσεις στον τομέα της εκπαίδευσης, εννοείται ότι οι εκπαιδευτικοί πρέπει να προσπαθούν και να εκπαιδεύονται συνεχόμενα, νομίζω και υποχρεωτικές έτσι κάποιες δράσεις που γίνονται. Και πόσο μάλλον εξετάσεις τώρα από την εκπαιδευτική. Αλλά είναι σημαντικό να προσθέσω λίγο στο τι κάνουμε την ώρα που μας λέει έναν παιδί ότι εκφοβίζεται. Τι αποφεύγουμε βασικά να κάνουμε. Δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να του ακυρώσουμε εκείνον που νιώθει. Δηλαδή να του πούμε είσαι υπερβολική, παρεξήγησε στους συμμαθητές σου, ας πούμε. Το αντίθετο. Ναι, δεν πρέπει να το κάνουμε το πράγμα. Δηλαδή πρέπει να του πούμε καταλαβαίνω ότι νιώθεις λυπημένος, νιώθεις φοβισμένος. Ούτε να του ζητήσω να διώξει εκείνον που νιώθει. Δηλαδή να του πω, δεν έχει λόγο να αγχώνεσαι, πιένει αύριο σχολείο και να νουλά μια χαρά. Όχι, μα αφού ήρθε και είπες σου κάτι που τον αγχώνει. Ακόμα και αν δεν ισχύει οτιδήποτε, εσύ πρέπει να το διερευνήσεις και να δείξεις κατανόηση σε εκείνον που σου λέει. Άρα, και πολλές περιπτώσεις μπορεί να ρίξουμε και ευθύνη στο θύμα του στυλ. Εντάξει, όντως και εσύ μήπως τώρα σου λίγο έτσι υπερβολικό και γι' αυτό σου κάνουν έτσι, τα είχαν και φταίουν οι συμμάθητες σου. Σου φορούσες ρούχα, ξέρω, προκλητικά. Συμφωνώ πολλά με το που λέει η Ανδρέα, όμως εγώ πιάνομαι και λίγο από την περίπτωση. Να που γίνει. Ναι. Κατά περίπτωση κάποια πράγματα μπορεί όντως να το παίξει. Εντάξει, τα μωρά ίσως θέλουν και λίγη σημασία. Σίγουρα, απλά... Κύριε, κάμε μου έτσι, μεγαλοποιούν τα λίγο. Όμως, με βάση την περίπτωση, κρίνεις αν είναι κάτι σημαντικό ή αν είναι όντως εμπειράγμα και ξέρεις να κάνεις μια παρατήρηση και στους κοιό, να τους μιλήσεις. Ξέρεις, προσβάλλεις την, ας πούμε, εν της αρέσκει, προσβάλλεις το. Σταματούμε, όμορφα και ωραία. Του ζωής και ουθκιοβάτσου, ξέρω, ισχύουν τα. Ήθελα να ρωτήσω, Ανδρέα. Ισχύα, βούρδουλα, αλλά anyway, ήταν τα αποτελέσματα... Είμαστε 100% εναντίον. 100% όχι, ήταν αστείο. Θέλω να σε ρωτήσω λίγο, νομίζω εξηγήσαν και ξεπερνιέται και τούτο, απλά ο ψυχολόγος είτε σε ενήλικα είτε σε παιδί είναι ταμπού στην κυπριακή κοινωνία. Κοιτάξτε, σίγουρα ήταν πολλά μεγάλο ταμπού στην κυπριακή κοινωνία. Θα πω ότι εξαλείφθηκε εντελώς. Δηλαδή υπάρχουν ακόμα, ας πούμε, που μπορεί να πούν, ξέρεις, είπα του παπά μου να τη φέρει, αλλά είπα ότι στη φυσιοθεραπεύτρια μου να πάει, ας πούμε, και στο ψυχολόγο, για παράδειγμα. Ενώ μπορεί να υπάρχει λίγο ως ένα σημείο, αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι οι νέοι γονείς ψάχνουν, προσπαθούν, μπορεί να έρθουν στο γραφείο και να μου πούν, ξέρεις, μπορεί να ήρθα χωρίς λόγο, αλλά ήρθα. Θέλω να με βοηθήσεις, θέλω να μάθω. Γίνονται διάφορα έτσι βιωματικά γονέων να έρθουν. Δηλαδή, νιώθω ότι είμαστε σε καλό σημείο, έχουμε ακόμα δουλειά, αλλά ζητούν το και τα ίδια τα μωρά πλέον. Δηλαδή, ξέρεις πόσο πολλά χαίρομαι που να έρθουν γονείς, γιατί πάντα η πρώτη συνάντηση που κάνουμε είναι με τους γονείς και να μου πούν, ζήτησε μου το μωρό μου να δει ψυχολόγο. Πάρα πολλά σημαντικό το ότι τα μωρά πλέον ξέρουν και ονοματίζουν το τούτο. Είναι η καθημερινότητα του. Στο σχολείο όμως ένα μωρό να πει στους φίλους του χτες το απόγευμα έπια μαμά μου ψυχολόγο. Εξαρτάται από το κάθε μωρό. Τις πιο πολλές φορές θα το πω. Άρα υπάρχει το ταμπού ακόμα, περνιέται που είναι 9 σε 9. Ναι. Εξαρτάται και πώς είναι να κάνεις το μωρό να καταλάβει το ψυχολόγο και να δει το ψυχολόγο. Ναι, γιατί πολλές φορές μπορεί να το ψιάσουμε και λέω λάθος. Ενώ ότι ο ψυχολόγος κρίνει, ας πούμε, και να του πω και να που κάμεις. Ενώ καμία σχέση είναι η δουλειά του ψυχολόγου το να καταλάβει το μωρό, και να έρθει το μωρό και να του πω ήταν λάθος το που κάμεις. Να το βοηθήσω να καταλάβει από μόνο του αν ήταν λάθος ή σωστό. Θεωρώ ότι είμαστε σε πολλά καλύτερη φάση. Έχουμε περιθώριο ακόμα να βελτιωθούμε. Απλά υπάρχει ίσως λένε το ταμπό ότι κάτι έχω για να πάω ψυχολόγο. Δεν είναι απαραίτητα κάτι έχω. Μάλλον κάτι έχω, ναι. Ανάγκες, καθημερινότητα, κάτι που μπορεί να με βασανίζει, μια σκέψη. Δηλαδή, ο ψυχολόγος και η επισκέψη στο ψυχολόγο δεν πρέπει πάντα να υπάρχει πίσω του μια διάγνωση ή η κατάθλιψη ή οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να υπάρχουν τούτες οι απλές ανάγκες. Στον θέατρο πάεις, έχεις καθαρισμό για να τρεβείς ο δόντις σου, είτε πάει για να σωστό πώς υποτρεβείς.
Άρα εννοώ... Μπορεί να έρθουν γονείς για μια συμβουλευτική γιατί αποφάσισαν να χωρίσουν και σκέφτονται και θέλουν να συμβουλευτούν πώς να το κάνουν και τι να πούν στο παιδί τους έτσι ώστε να μην τραυματιστεί από τούτο. Άρα να έρθουν για μια συμβουλευτική. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντική η συμβολή του Κάμε και μαζί ψυχολόγου. συμβουλευτική. Πριν το θηρίο. Ναι, μπράβο. Πάλι πώς έχω ένα παιδάκι, να έρθει ένα καινούριο παιδάκι, πώς να το πω ας πούμε στο μωρό μου. Άρα το ότι έχουμε τούτες τις έγνοιες πλέον για τα μωρά μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και το ότι ενώ που πέντε η Άντρεα οι νεαροί γονείς. Άρα μπαίνουμε σε μια αλλαγή που οι νεαροί γονείς μπορεί να είμαστε ήδη εμείς. Άρα εμείς αντιλαμβανόμαστε ότι παγιά γίνεται κάτι κακό τώρα και γίνεται κάτι καλό, κάτι καλύτερο. Άρα είναι πολύ σημαντικό ότι αντιλαμβάνονται οι νέοι γονείς και προσπαθούν να το προλάβουν. Και δουλεύουμε για τα μωρά μας, αλλά και νέους γονείς που ζητούν βοήθεια και για τους εαυτούς τους. Που και τούτο είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, όσον και δουλέψει ένα μωρό, πρέπει και ο γονιός να δουλέψει τον εαυτό του και κάποια πράγματα για να γίνεται καλύτερος. Το άγχος, το στρες. Πράγματα τα οποία μεταδίδουν πάρα πολλά στα μωρά. Ναι. Έχω περίπτωση μου λέει «Απαναία μου πια 19». Λέω του ρε, 19, στα 20. Μα δεν είναι καλός. Λέω του για μου 19 στα 20 είναι καλό. 19, 18, 17, 15. Οκ, έκαις 15 στα 20. Πάμε στο... Εσύ το κορί μου τούτο. Αλλά δεν της είπα ποτέ όμως. Ναι, αγχώνεται, γίνεται. Αγχώνεται γιατί έπιε 19 και να πάρει της μάμας του να του υπογράψει και να του πει η μάμα. Γιατί 19. Να του πει όμως είναι το άγχος του μωρού γιατί εσύ το λέω σου και κόρη μου. Έπιαμε ο δάσκαλος στις τηλέφωνο και είπε μου, έγραψε 18 στο διαγωνισμό και ήταν πολλά αγχωμένη. Γιατί έγραψε 18. Θυμώνεται τη σπίτι. Και του πει, μόλις με έρθει το μεσημέρι και πει μου ότι έπια 18. Λες πω μπράβο αγάπη μου. Εγώ έπιανα 8, ξέρω. Και 18 και 11 και 10 να πιάει. Όχι, anyway, δεν ξέρω γιατί υπάρχουν το άγχος των μωρών. Να ρωτήσω τι δικό. Ναι, γιατί τα μωρά μπορεί να έχουν το άγχος ούλο. Με τους βαθμούς ή γενικά. Γενικά τα μωρά έχουν άγχος. Γεννιούνται ας πούμε με το άγχος. Εσύ είναι. Κοίτα, είναι ότι γεννιούνται με το άγχος, όμως έχουμε μια καθημερινότητα, όπως και τα παιδιά έχουν μια καθημερινότητα, του να πάνε σχολείο, να διαβάσουν, να κάνουν οι δραστηριότητες τους. Δηλαδή, τούτον όλο το πρόγραμμα που μπορεί να έχουν τα μωρά, όντως μπορεί να τους προκαλεί έναν άγχος. Μπορεί άγχος να έχουν γιατί έτσι ακωθήκα με τις φίλες τους ή με τους φίλους τους, που για μας μπορεί να είναι ένας χαζός λόγος, αλλά για τα μωρά του είναι την ώρα. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, όπως για μένα μπορεί τώρα στα 30 μου να με αγχώνει κάτι συγκεκριμένο, ένα μωρό στα 10 το είναι κάτι άλλο, ένα μωρό στα 15 το είναι κάτι άλλο. Και φυσιολογικό, δηλαδή, όλα τα συναισθήματα, όπως είναι το άγχος, ο θυμός, η λύπη, υπάρχουν για να τα νιώθουμε. Δεν υπάρχει κάποιο συναίσθημα για να πούμε «Έμπρεπε να το νιώθω». Το πρόβλημα είναι να μην τα νιώθουμε. Όχι. Ναι, ακριβώς. Ναι. Και το να κάνω λάθος διαχείριση του συναισθήματος μου. Δηλαδή, είναι ok να αγχωθεί. Πολλές φορές βοηθά έτσι το παραγωγικό του άγχος με κάτι. Δεν είναι ok όμως το να εκφράσει το άγχος του με έναν λαθασμένο τρόπο. Το να το σωματοποιήσει, το να μην το διαχειριστεί, το να δεις λειτουργικό για το ίδιο το μωρό. Άρα, ακόμα και θυμώ, δικαιούμαι να νιώσω. Δηλαδή, αν έρθει κάποιος και κουντήσει με δικαιούμαι να θυμώσω. Εννοείται ότι είναι να θυμώσω. Απλά η λύση είναι το να τον χτυπήσω πίσω. Η λύση είναι το να ζητήσω βοήθεια, το να εφαρμόσω κάποιες τεχνικές, κάποια εργαλεία που με βοηθούν την ώρα να διαχειριστώ το θυμό μου, αλλά δεν πρέπει να απαγορεύουμε να νιώθουν ένα συναίσθημα. Θα σου πω τώρα με την κόρη σου. Αγχώνεται, ναι, αλλά την ώρα μπορείς να της διδάξεις κάποιους τρόπους που μπορεί να διαχειριστεί το άγχος της. Αλλά να αποδεχτείς ότι νιώθει άγχος, να το κατανοήσεις, δηλαδή να μην της το ακυρώσουμε, ας πούμε. Ναι. Καταλάβω ότι αγχώθηκες, ίσως επειδή διάβασες πάρα πολλά και περίμενες να γράψεις καλύτερα. Άρα εσύ να εστιάσεις όμως και λέω στην προσπάθεια σου που έκαμε. Εσύ ήσουν πάρα πολλά θκευασμένα, ας πούμε, μπράβο σου για τούτον. Άρα πρέπει να αφήνουμε τα μωρά να νιώθουν τα συναισθήματα, όμως να τα ενθαρρύνουμε, να τα εκφράζουμε με έναν πιο σωστό τρόπο. Πολλά μορφό τούτο. Οτιδήποτε είναι ο βαθμός, πρέπει να το ενθαρρύνεις. Ακόμα και χάγια να είναι. Λέεις ωραία, βλέπουμε τα λάθη μας και προσπαθούμε την επόμενη φορά να πάμε λίγο καλύτερα. Κρατώ το θέμα με βαθμό για κάποιον επόμενο επεισόδιο, αν είναι σωστό να βάλουμε τον μωρό βαθμό, και θα συζητήσουμε σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Θέλεις μπορείς να έρθεις. Okay. Λοιπόν,
Θα προχωρήσουμε με τις ερωτήσεις μας. Θα πάμε, ναι. Θες να ξεκινήσεις? Ωραία, έχω μια ερώτηση. Να την πάρω και λίγο στα μέτρα μου. Πώς στηρίζω ένα μωρό το οποίο είναι στο διάλειμμα μόνο του, απομονωμένο. Πώς το στηρίζω να ενταχθεί σε μια παρέα, να κάνει φίλους. Σαν εκπαιδευτικός εννοείς ή... Σαν εκπαιδευτικός, σαν γονιός παίρνω το μωρό μου σε έναν παιδότοπο και βλέπω ότι είναι πάντα στη γωνιά του παιδότοπου και κοινωνικά δεν είναι τόσο... Κοίταξε, σίγουρα είναι σημαντικό που πολλά μικρή ηλικία πάλι να προσπαθούμε και σαν εκπαιδευτικοί και όλοι μας να ευαισθητοποιούμε τα παιδιά γύρω από τούτο. Δηλαδή, στο μάθημα μας, όταν είμαστε μαζί τους, να τους λέμε ότι αν δείτε ποτέ κάποιο φίλο σας ή κάποιον παιδάκι που είναι μόνο του, να πάτε κοντά του, να του μιλήσετε, να ευαισθητοποιούμε τα μωρά γύρω από τούτο. Μπορούμε μέσα από ατομικές συναντήσεις που να έχουμε με το ίδιο το παιδί να τον βοηθήσουμε να ενισχύσει τις κοινωνικές του δεξιοτήτες. Γιατί σημαίνει ότι εκείνον το μωρό θέλει να παίξει με άλλα μωρά. Σημαίνει πολλά πιθανόν ότι δεν ξέρει τον τρόπο που μπορεί να πει. Άρα, μέσα από κοινωνικές ιστορίες, να το βάλω σε μια φάση να σκεφτεί και το ίδιο. Τι θα έκανες, ας πούμε, αν κάποιος ήταν μόνος του, πώς θα τον προσέγγιζες. Κάτι που ακούω πολλά έτσι συχνά των τελευταίων καιρών που διοργανώνουν οι εκπαιδευτικοί, διάφορες δραστηριότητες στα διαλύματα, αθλοπαιδείες, είπαμε, κάνουν έτσι πράγματα τα οποία λες και να αγκάζουν τα μωρά να συμμετέχουν, ας πούμε, ναι, σε πιο ομαδικά πράγματα. Άρα να ενθαρρύνουμε τις ομαδικές δραστηριότητες, είτε μέσα στην τάξη, είτε στο διάλειμμα. Τώρα, αν το μωρό μου νιώθω ότι δεν έχει πολλούς φίλους ή ότι έχει μια φίλη μόνο, ας πούμε, και αναφέρνει μου την Τζίνη, αλλά λέει παίζει και με άλλα παιδάκια. Μπορούμε σε απογευματινό χρόνο να κανονίσουμε να βρεθούν μόνα τους, ίσως στο σπίτι του μωρού που να νιώθει και πιο άνετα, και να τα βοηθήσουμε έτσι ώστε να κάνουν πράγματα μαζί. Και φυσικά, ναι, να μιλήσουμε με μια ειδικό. Σωστά. Ναι, με μια ειδικό, αλλά και εμείς οι ενήλικες, όσοι ασχολούμαστε με παιδιά, να τα ενθαρρύνουμε τούτο. Επίσης, οι δραστηριότητες στο απόγευμα, ο χορός, το ποδόσφαιρο, τα ομαδικά έτσι, αθλήματα πάλι βοηθούν πάρα πολλά στο να αναπτύξουν φίλες στα παιδιά. Έχω πολλά μωρά που μπορεί να μου πούν ότι ο καλύτερος τους φίλος δεν είναι από το σχόλιο, αλλά από κάποια δραστηριότητα που πάνε. Ναι. Ισχύει. Ναι. Οκ, πολλά όμορφο εδώ. Επόμενη μας ερώτηση είναι, ρωτούν μας ποια είναι τα πιο συχνά σημάδια ότι ένα παιδί στο σχολείο δέχεται bullying, αλλά τα κρατά μέσα του και πώς μπορούμε να το στηρίξουμε χωρίς να το πιέσουμε. Εντάξει, έναν περίπου απαντήσαμε λίγο πριν, Ναι. έτσι το υποστηρίζουμε. Σημάδια όμως τα οποία πρέπει όταν τα βλέπουμε πρέπει έτσι να μας παραξενεύσουν, είτε μπορεί να είναι bullying είτε οτιδήποτε άλλο, είναι το να αλλάζει η διάθεσή του, το να απονεί την κοιλιά, η σχολική άρνηση πολλές φορές, το να θέλει να αποφύγει κάτι, το να μην πιο ευερέθιστο, να το βλέπουμε συνέχεια λυπημένο, να μην έχει όρεξη να φάει, να είναι διαταραγμένος ο ύπνος. Οι επιδόσεις του στο σχολείο. Οι επιδόσεις του στο σχολείο, ναι. Που τούτα δεν μπορεί να είναι μόνο για τον εκφοβισμό, είναι πράγματα τα οποία είναι σημαντικό να μας ανησυχήσουν να συμβαίνουν και να προσπαθήσουμε να το διερευνήσουμε. Μπορεί να είναι ένας αποκλεισμός, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Να μην πούμε είναι φάση και να περάσει, ας πούμε, να το διερευνήσουμε για ποιο λόγο συμβαίνει. Αν έχει διάρκεια. Ναι, ακριβώς. Αν ναι. περάσει αρκετός. Όχι, έχει συγκεκριμένο. Είναι ακριβώς ότι έχει συγκεκριμένο, αλλά ναι, αν είναι κάτι καινούργιο και έχει πάρα πολύ διάρκεια και δυσλειτουργικό το μωρό μου μέσα από τούτο, πρέπει να το διερευνήσουμε. Okay. Να πάω στην επόμενη. Λέει πώς μπορούμε να βοηθήσουμε έναν παιδί να μάθει να εκφράζει τα συναισθήματα. Πάρα πολύ σημαντικό τούτο. Είναι το να τον βοηθήσουμε να νιώθει ότι μπορεί να μας πει οτιδήποτε χωρίς να κρίνουμε. Άρα ότι δίνουμε αξία στη φωνή του, ότι ακούμε το για να τον καταλάβουμε και όχι απλά για να το απαντήσω πίσω. Γιατί τα μωρά πολλές φορές δεν θέλουν να τους δώσουμε έτοιμη λύση, ούτε να τους απαντήσουμε κάτι συγκεκριμένο. Θέλουν απλά να τα ακούσουμε. Άρα μέσα από την ενεργητική ακρόαση μπορούμε να το πετύχουμε τούτο. Μέσα από το να το κάνουμε εμείς ήδη, δηλαδή να πω σήμερα ήμουν θυμωμένος στη δουλειά μου με τούτο που έγινε, γιατί έγινε τούτον και τούτον, άρα να πούμε και εμείς ήδη τα συναισθήματα μας, να αναγνωρίσουμε εκείνο που νιώσουμε, να βάλουμε όνομα σε εκείνο. Να αντιστραφούν οι ρόλοι λίγο. Ναι, και να βάλουμε όνομα σε εκείνο που νιώθουμε. Ναι. Και να κάνουμε πιο ανοιχτού τύπου ερωτήσεις. Ίσως για παράδειγμα να μην πούμε ήταν όλα καλά στο σχολείο σήμερα και να αναγκάσει το μωρό να πει ναι. Να πούμε
πώς ένιωσες σήμερα στο σχολείο, τι σου άρεσε πάρα πολύ, να είναι ερωτήσεις που να μην απάντηση με το ναι και το όχι. Οκ, είδαμε, έχουμε μια ερώτηση, τρεις ερωτήσεις βασικά σε μια. Λέει πώς μπορώ να καταλάβω αν η συμπεριφορά του παιδιού μου είναι φυσιολογική για την ηλικία του, τι μπορεί να προκαλεί τις έντονες αντιδράσεις ή τα ξεσπάσματα του και πώς μπορώ να βοηθήσω το παιδί μου να διαχειρίζεται τα συναισθήματα του. Ας πιάμε μια. Ας πούμε πρώτα πώς μπορώ να καταλάβω αν η συμπεριφορά του παιδιού μου είναι φυσιολογική για την ηλικία του. Λίγο σχετικό νομίζω. Ναι, το φυσιολογικό παλέσει να κάνει λίγο και με κάποια έτσι αναπτυξιακά ορόσημα ίσως. Δηλαδή είναι σημαντικό να με συγκρίνουμε τα παιδιά. Ναι, μεν υπάρχουν κάποια αναπτυξιακά στάδια που κάποιες συμπεριφορές αναμένουμε και κάποιες όχι, ίσως πρέπει να τα βλέπουμε, αλλά να προσπαθούμε να με συγκρίνουμε. Τώρα πρέπει να πιάμε λίγο την ένταση τη συμπεριφορά, στη διάρκεια, αλλά πάντα πρέπει να θυμόμαστε ότι πίσω από κάθε συμπεριφορά ίσως είναι ένα συναίσθημα του παιδιού ή μια ανάγκη του που δυσκολεύεται να εκφράσει με έναν άλλον τρόπο και κάνει το με ένα ξεσπάσμα, παράδειγμα. Άρα, κατά πόσο πάλι κάνει το μωρό μου να είναι δυσλειτουργικό. Άρα, απάντησα και την επόμενη ερώτηση. Να ρωτήσω κάτι σε τούτο. Μπορούμε σωστό να πούμε ότι στο σύνολο, ας πούμε, να πάρω το μωρό μου σε έναν παιδότοπο, έχει 10 μωρά, πάνω κάτω της ίδιας ηλικίας. Αν το μωρό το δικό μου η συμπεριφορά του είναι εντελώς διαφορετική, σημαίνει σημαντικό να μπορώ το να το δω με τον τρόπο. Δεν σημαίνει κάτι πιστεύω. Δεν σημαίνει κάτι κατά ανάγκη. Μπορεί να είναι διαφορετικό. Όχι, αλλά μπορεί να μπει σε υποψίες. Και τότε απευθύνεσαι στον ειδικό για να το διερευνήσεις. Δηλαδή, μπορεί όντως να μένει κάτι, και απλά να πάω να το διερευνήσω, να το αναφέρω να δω. Μπορεί και να είναι κάτι, και να πάω να το διερευνήσω, να δω πώς μπορώ να υποστηρίξω το παιδί. Και να το προλάβω. Ναι, ακριβώς. Πρόληψη. Άρα, είναι ότι πρέπει να τα λαμβάνουμε τζουλά υπόψη. Είναι κακό να πάω να το διερευνήσω και να το ρωτήσω. Απλά να μην πέφτουμε λίγο στην παγίδα να τα συγκρίνουμε όλα μα εντριών και γιατί δεν το κάνουμε, μα τεσσάρων και γιατί δεν το κάνουμε. Το κάθε μωρό έχει το δικό του ρυθμό που αναπτύσσεται, τη δική του μοναδικότητα. Άρα έχουμε κάποια αναπτυξιακά ορόσημα που αναμένουμε κάποια πράγματα. Όμως δεν είναι απαραίτητα όλα πρέπει να πηγαίνουν με βάση Τζίνα. Και το τρίτο ερώτημα ήταν πώς μπορώ να βοηθήσω το παιδί μου να διαχειρίζεται τα συναισθήματα του. Με το να το διδάξω να τα αναγνωρίζει, να λέει είμαι θυμωμένος, και να έτσι που πάμε πριν, να αποδέχεται ότι ένιωσε κάτι, εγώ ίδιος να το κάνω. Δηλαδή, αν εγώ είμαι κλειστός σαν χαρακτήρας, δεν λέω τίποτε, δεν εκφράζομαι, πώς να το κάνει το μωρό μου. Άρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό και εμείς μέσα από τις δικές μας εμπειρίες και σχέσεις να διδάξουμε στα μωρά το συγκεκριμένο. Οκ. Η επόμενη μας ερώτηση είναι σε ποιον ποσοστό πιστεύεις ότι γίνεται υπερδιάγνωση σε τούτα τα μωρά, μάλλον εννοεί για τα μωρά που στο φάσμα του αυτισμού ή έχουν δεμπεί, γιατί πολλές φορές υπό την πίεση των γονιών δίνουν μια διάγνωση για να γλιτώσει το μωρό. Τα γαλλικά ή την ιστορία λέει. Okay. Ίσως τούτο να αναφέρεται στην στήριξη και στις διευκολύνσεις που μπορεί να έχει ένα μωρό αν έχει μαθησιακές δυσκολίες. Μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει ένα σαφές επιστημονικό ποσοστό που να δείχνει ότι γίνεται υπερδιάγνωση. Μπορούμε όμως να πούμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε παραπάνω ευαισθητοποίηση γύρω από νευροαναπτυξιακές δυσκολίες, όπως είναι το ΔΕΠΗ, όπως είναι ο αυτισμός, οι μαθησιακές δυσκολίες. Άρα η σωστή διάγνωση δεν γίνεται απλά για να διευκολύνουμε έναν μωρό, ενώ απαιτείται μια αξιολόγηση από τους ειδικούς, απαιτείται να πιάσουμε πληροφορίες από το σχολείο, από τους γονείς του παιδιού. Άρα είναι η σειρά διαδικασία που είχαμε πει πριν. Να δούμε εμείς, να κάνουμε σταθμισμένα εργαλεία τα οποία μας βοηθούν να καταλάβουμε. Άρα, είναι ο ρόλος των ειδικών πάρα πολύ σημαντικός. Και πρέπει να ξεχωρίσουμε ότι δεν είναι απλά κάτι πολλαπλό και πρέπει να του δώσω βοήθεια. Είναι όντως μια δυσκολία που πληρεί κριτήρια. Δεν είναι τόσο εύκολο όμως ένα μωρό να πιάσει τη συγκεκριμένη βοήθεια. Δηλαδή, υπάρχουν και επιτροπές που τα αξιολογούν. Δεν είναι ότι γίνεται υπερδιάγνωση, απλά είμαστε πιο ευαισθητοποιημένοι και οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς να εντοπίζουν πιο έγκαιρα κάποια χαρακτηριστικά και να ζητούν βοήθειες για τα μωρά. Ωραία. Και μια που έχω δάμε, λέει τι να κάνουμε όταν ξαφνικά κλαίνε όταν τους αφήνουμε στο σχολείο μετά από 3 χρόνια. Να το πάρω σε λίγο κάπως ότι ίσως φοβούνται κάτι. Όταν ξαφνικά κλαίνε... Όχι, ναι. Αν αφήνεις στο σχολείο και... Ναι, αφήνω στο σχολείο και κλαίει. Όχι την πρώτη ημέρα. Ενώ ξέρω εγώ εντρέμει εντάξει. Μωρώνας ξαφνικά μόλις το παίρνεις ξεκινάει. Εντάξει, σίγουρα πρέπει να το διερευνήσουμε. Πρέπει να επικοινωνήσουμε με το σχολείο, να το αναφέρουμε πάλι χωρίς τρόπο που να δείχνει ότι φταίει το σχολείο.
Και επίσης να ενθαρρύνω το μωρό να έχω μια ανοιχτή επικοινωνία μαζί του. Να ρωτήσω, ας πούμε, τι συμβαίνει, χωρίς να πιέσω. Η διερεύνηση βασικά. Ναι. είναι που Έχω και εγώ μια απορία. Έχει ηλικία το bullying. Στην ενήλικη ζωή είπαμε ότι γίνεται Κοίταξε, mobbing. έχει ηλικία Όχι, το... εννοώ ειδικά στο σχολικό περιβάλλον. Έχει ηλικία σε ό,τι αφορά το σκόπιμα ίσως να θέλω να κάνω κάτι του άλλου. Ίσως τα μωρά προδημοτικής, πρώτων τάξεων του Τούτο δημοτικού θέλει, να μην έχουν τον τη σκοπιμότητα μέσα τους, αλλά μεγαλώνοντας να έχουν τον τη σκοπιμότητα και να θέλω να κάνω κακό του άλλου. Διότι αναπτύσσεται η κριτική σκέψη. Ναι. Ναι, ναι. Πάμε με την τελευταία μας ερώτηση. Η ενσυναίσθηση είναι ένα χαρακτηριστικό που μπορεί να καλλιεργηθεί. Υπάρχει αυτή η προσέγγιση στα σχολεία, λέει. Μπορεί να καλλιεργηθεί, ναι. Πολλά μωρά μπορεί να το φέρνουν και λίγο πιο φυτό μαζί τους και να τους είναι πιο εύκολο να δείξουν συναισθήση. Αλλά όπως είπαμε και πριν, εμείς οι ίδιοι ενήλικες αποτελούμε παραδείγματα ενσυναίσθησης μέσα από τη δική μας συμπεριφορά και το πώς εμείς το κάνουμε. Μπορούμε να το διδάξουμε στα μωρά μας, μπορούμε να ενθαρρύνουμε τα μωρά μας. Για παράδειγμα, αν έρθει το μωρό σου πει σου, χτύπησα του τάδε, πρέπει να τη ρωτήσω πώς είναι να νιώθεις εσύ ας σου το έκαμε. Δηλαδή, η συναίσθηση τι είναι, εν το να μπω στη θέση του άλλου, το να καταλάβω πώς ένιωσε ο άλλος. Άρα, πρέπει να βάλουμε τα μωρά σε αυτή τη διαδικασία. Και θεωρώ ότι ναι, και στα σχολεία προσπαθούν. Υπάρχουν μαθήματα τα οποία προσπαθούν να καλλιεργήσουν την συναίσθηση. Μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε στο διάλειμμα και να πρέπει να παρέμβει ο εκπαιδευτικός. Και θεωρώ ότι μια από τις πρώτες ερωτήσεις που μπορεί να κάνετε, εσύ τι έκαμε στη θέση μου, δηλαδή πώς είναι να ένιωθες. Απλά πρέπει μέσα από τις σχέσεις και τις εμπειρίες να προσπαθήσουμε να το καλλιεργήσουμε. Πολλά όμορφη συζήτηση μας, πώς σου φάνηκε. Πάρα πολλά ωραία, πάρα πολλά επικοδομητική. Σημαντική, πάρα πολλά σημαντική. Θεωρείς καλύψαμε ότι... Θεωρώ ότι καλύψαμε σίγουρα έτσι πιο επιγραμματικά. Θα αφήνα και ένα τελικό μήνυμα. Ήταν να σε ρωτήσω τώρα. Ίσως είναι ότι η ψυχική υγεία των παιδιών είναι ευθύνη όλων μας. Άρα αν όλοι μαζί, γονείς, εκπαιδευτικοί και ειδικοί συνεργαστούμε, μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν περιβάλλον όπου τα μωρά μας να νιώθουν ότι ανήκουν, ότι αξίζουν και ότι ακούμε τους. Που τούτον είναι το σημαντικό. Πάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολλά. Έχουμε στο γιο δωράκι από το team. Ορίστε. Θα το ανοίξω τώρα. Άνοιξε το. Ευχαριστώ. Καλά να με δώσεις, αλλά... Έχουμε άλλο αυτό πολύ. Αχα. Μια τσαντούλα για να βάλεις τα... Wow. Ευχαριστώ. με το λογότυπο σου. Ευχαριστώ πολύ. Και είναι και ένα magic cup. Μαγικό όμως. Πρέπει να το βάλεις ζεστό μέσα για να σου εμφανίσει το κρυφό μήνυμα που... Άρα θα περιμένουμε story. Οκ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κλείσαμε και το τρίτο μας επεισόδιο. Πανέμορφο. Πανέμορφο. Ευχαριστούμε πάρα πολλά. Εγώ Ευχαριστούμε. ευχαριστώ. Στο επανειδή νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά επεισόδια. Θέματα πάρα πολλά που μπορούμε να αναλύσουμε. Καλή μας συνέχεια. Καλή Συνέχεια. συνέχεια. Ευχαριστούμε.